Τσουρέκι νηστίσιμο, δηλαδή χωρίς αυγά και γαλακτοκομικά, από την κουζίνα Τζίας. Πάντα έλεγα και αναρωτιόμουν γιατί να φτιάξει κανείς τσουρέκι νηστίσιμο, αφού σε λίγο καιρό μπορεί να φτιάξει από το κανονικό. Μετά όμως σκέφτηκα ότι υπάρχουν και κάποιοι που για λόγους υγείας δεν επιτρέπεται να φάνε αυγά, τα αποφεύγουν ή γαλακτοκομικά. Οπότε φτιάχνουν αυτό το υπέροχο τσουρέκι. Πραγματικά μοιάζει η γεύση του σαν τσουρέκι. Πάμε να ξεκινήσουμε με τη μαγιά. Θέλουμε συνολικά 3 φουσκώματα και σε αυτό το τσουρέκι. Βάζουμε λοιπόν ξηρή ίνοπη μαγιά με 1 κουταλιά ζάχαρη και λίγο χλιαρό νερό. Ανακατεύουμε να διαλυθούν καλά σε ένα μεγαλούτσικο μπολ, λίγο μεγαλύτερο από το δικό μου γιατί εμένα ξεχύλισε, και προσθέτουμε αλεύρι. Τα υλικά για τη μαγιά και για τη ζύμη, καθώς και μερικά tips κόλπα για το τσουρέκι είναι στο τέλος του βίντεο. Και πάμε για το πρώτο φούσκωμα που θέλει περίπου 15 λεπτά έως το πολύ μισή ώρα. Στο μεταξύ έχουμε όλο το χρόνο να στύψουμε τα πορτοκάλια που είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Ρίχνουμε λοιπόν το χυμό τους, ηλιέλαιο, ένα φακελάκι βανίλια, τη ζάχαρη, ένα φακελάκι μαχλέπι, ένα φακελάκι κακουλέ, μια μικρή ποσότητα κοπανισμένη μαστίχα με ζάχαρη, αυτό προαιρετικά, και 2 κουταλιές baking powder. Τα ανακατεύουμε αυτά. Προσθέτουμε και τη μαγιά μας που έχει γίνει. Έχει βγάλει φουσκάλες, έτσι πρέπει να γίνεται η μαγιά όταν φουσκώνει. Τα ανακατεύουμε καλά να ομογενοποιηθούν και ξεκινάμε να ρίχνουμε το αλεύρι μας τμηματικά. Εμένα μου πήρε περίπου στα 800 γραμμάρια με 820. Προσθέτουμε και το ξύσμα από ένα πορτοκάλι, ζυμώνουμε προσθέτοντας τμηματικά το αλεύρι μέχρι να γίνει μία ζύμη που να μην κολλάει στα χέρια μας. Να είναι λίγο προς το μαλακό καλύτερα παρά σφιχτή, γιατί δεν περιέχει αυγά για να φουσκώσει και έτσι προτιμάμε να είναι ελαφρώς προς το μαλακό. Σκεπάζουμε με μία πετσέτα και μετά με μία κουβέρτα και πάμε για το δεύτερο φούσκωμα που μπορεί να χρειαστεί και παραπάνω από 4 ώρες σε ζεστό περιβάλλον. Το βγάζουμε μετά και αρχίζουμε να ζυμώνουμε. Αν κολλάει στο τραπέζι λαδώνουμε με λίγο σπορέλαιο, ελαφρά, πάρα πολύ λίγο. Κόβουμε το ζυμάρι μας σε 2 ίσα μέρη. Η δόση αυτή του τσουρεκιού βγάζει 2 πλεξούδες μεγαλούτσικες. Το κάθε κομμάτι μας θα το κόψουμε σε 4 ή σε 3 αν θέλετε εσείς να κάνετε την απλή την πλεξούδα. Εγώ θα κάνω με 4, αν θέλουμε ζυγίζουμε τα κομμάτια μας ώστε να είναι ίσα τα κορδόνια και θα τα πλάσουμε σε λίγο όλα τα κομμάτια μας σε ίσα κορδόνια, περίπου στα 50 με 55 εκατοστά. Και τώρα ήρθε η ώρα να φτιάξουμε τις πλεξούδες. Ενώνουμε στις άκρες τα κορδόνια και το χωρίζουμε 2 από τη μία πλευρά και 2 από την άλλη και θα φέρουμε τώρα το εξωτερικό κορδόνι της μιας πλευράς στο εσωτερικό της άλλης πλευράς. Πάντα παίρνουμε το εξωτερικό κορδόνι και το πάμε στο εσωτερικό στην άλλη πλευρά. Ένα λάξ και ούτω καθεξής. Τοποθετούμε σε ταψί που έχει αντικολλητικό χαρτί και θα διαλύσουμε μια κουταλιά μέλι με 2 κουταλάκια χλιαρό νερό. Θα τα διαλύσουμε για να λείψουμε από πάνω αντί για αυγό. Πασπαλίζουμε με σουσάμι ή αν θέλουμε στολίζουμε με αμύγδαλα. Και πάμε για το τρίτο φούσκωμα που διαρκεί περίπου 1 ώρα. Εγώ προτιμώ το φούρνο, τον οποίο έχω ζεστάνει για 5 λεπτά στους 60 βαθμούς και μετά φυσικά κλείνω το φούρνο. Και έτσι
έχουν φουσκώσει, όπως βλέπετε. Προθερμαίνουμε τώρα το φούρνο μας πάλι στους 170 βαθμούς Κελσίου και ψήνουμε το τσουρέκι μας με χαρτί αντικολλητικό για 45 με 50 λεπτά περίπου. Καλή επιτυχία και δείτε επίσης στο κανάλι μου σε παλαιότερα βίντεο που έχω από τα κανονικά τσουρέκια και έρχονται και άλλες συνταγές με πολλά κορδόνια.